Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο με Happy Wheels. Λοιπόν, σήμερα είναι όχι, σήμερα είναι πρωτοχρονιά. Σήμερα είναι παραμονή πρωτοχρονιάς και αυτό θα είναι το Ναι, και αυτή ήταν η αδερφή μου. Αχα, τέλεια. Μία φορά, μάλλον το ακούει και εκείνη. Όχι, δεν το ακούει, ωραία. Μία φορά να ξέρετε ότι θα τη βάλω σε βίντεο, θέλει δεν θέλει. Θα την... Χατσά! Skills. Skill kills, αντιά. Κλάτς. Πόρες φίλοι έχουν πει δύο πράγματα. Τώρα έχει μείνει ένα και τώρα κανένα. Κεφάλι. Άντε γεια. Head kill. Συγγνώμη γι' αυτό. Αυτό δεν το βλέπετε. Ναι, δεν είδατε τίποτα. Οκ, λοιπόν, πάμε. Αν θυμάμαι καλά λέγεται Jet Fall, νομίζω. Ναι, αυτό είναι, τέλεια. I love Jet Falls. Αυτό είναι ειδικά, είναι πολύ ωραία. I don't see that coming, but okay, bye. Okay, είναι τόσα πολλά που θα μου ανατιναχτεί θα μου ανατιναχτούν τα πάντα. Φίλα, πηγαίνω πάνω. Μανούλα μου. Τατα. Όχι, ξαναπέθανα. Όχι. Όχι. Γιατί σε μένα. Αντιά. Skills. Έλα skills. Γιατί. Ξέρεις κάτι? Βοηθάει να έχω το μικρόφωνο ακριβώς επάνω στο στόμα μου. Βοηθάει πάρα πολύ. Τώρα σας μιλάω και πάει ακριβώς στο στόμα μου. Πάμε, το έχουμε. No! Δεν βοηθάει τελικά. Δεν πειράζει, θα κρατήσω. Κατάμπρα. Είμαι κατάμπρας. Αμπρακατάμπρα. Όχι! Αυτά είναι δυνατά. Πέθανα. Nope. Okay, λοιπόν, let's do this again. You have to eject Z. Okay. That not real. But okay. Yolo. Bo. Αδεία. Δεν έχω πεθάνει μέχρι τώρα. Δεν έχω πεθάνει ακόμα. Αδεία. Έτσι όλα πρέπει να φέρουν προς το θάνατο. Ιουπι. Πέφτω γε μου. Πέφτε. Και ο γιος μου πέθανε. Εγώ δεν θα πεθάνω όμως. Να με. Βλέπετε αυτή εδώ τη μικρή κουκκιδίτσα. Δεν πέσε να το είδατε. Jet, δεν μ' αρέσει το χαχαχα. Ναι, σίγουρα δεν μ' αρέσει το χαχαχα. Μπαμ.
Συγγνώμη γι' αυτό. Ήταν περίεργο. Κάτι έγινε. Συγγνώμη. Κάτι έγινε με τα κουμπιά. Αλλά ανοίξα και πάλι. Αντιά. Νουμπάκια. Νουμπόξιλα αντιά. Level 1. Level 2. Και το level 2 πήγαινε πιο δύσκολα. Μπαμ. Μπαμ. Δεν έχω πεθάνει ακόμα. Ακόμα ζω. Ακόμα ζω. Level 3. Oh no. Όχι, ξανά θα το πάμε αυτό. Δεν φαίνεται τόσο δύσκολο. Τίποτα δεν έπαθα. Level 2, τίποτα, πάμε. Έτσι, level 3, πάμε, τίποτα. Α, μόλις τώρα. Να πάρει, πέθανα. Μανούλα μου. Γιατί? Μπομπα! Το είδατε έτσι. Κάτσε το χέρι μου. Μπομπα, μπομπα. Μετά από το level 5 νομίζω ότι τελειώνει. Έλα. Λίγο ακόμα γίνει η μάνα. Δεν μου είχε φύγει το κεφάλι και αυτό είναι καλό. Ναι! Νίκησα! Νουμπόξιλα. Jetfall hard. I see that. Χατσα! Και πηγαίνω πολύ ψηλά. Βου! Χατσα! Γεια! Χουτσου! I don't see that coming. But I don't get it. Και λοιπόν, έλα, αυτό είναι εύκολο τώρα. Δεν είναι εύκολο τελικά. I don't see that coming. Ή μπορεί και να είναι. Γιόλα! Πάμε. Εδώ, κλατς. Έτσι, κλατς. Αν το ακούσατε αυτό το τατ, ήταν το κινητό μου. Λοιπόν. Πετάω, yeah. Okay. Not good. Για να κάνω αυτό. Okay, I have. Με αρχίζει με κάποια τεράστια jets. Το έχω ρε μαν. Πάμε τα τελευταία. Παίρνουμε τελευταία. Το τελευταίο που υπάρχει. Αυτό δεν μου έχει ξαναγίνει. Αλλά η τρελή αυτά θα τη ξαναδοκιμάσω. Σε αυτό, λοιπόν. Αυτό είναι ένα κανονικό jetfall, το βλέπω εγώ. Maybe. Αυτό πρέπει να πόνεις. Έρχομαι. Skills. Ή μην πας στον τοίχο, εντάξει, δεν πειράζει, δεν πάθα κάτι, το λέγεις. Μου τις πάνε αυτά τα τρολό. I made a trick. I made you. Don't laugh anymore. I press Z and go. What? No. Ouch. Ow. I got no one. Περιμένετε λίγο. Browse levels. Παιδιά, θα κλείσω εδώ το βίντεο. Θα κάνω μια... γεια σας παιδιά.
Κάνει πλάκα. Λοιπόν, θα κάνω μια μικρή παύση τώρα και θα το φτιάξω αυτό που δείχνει όλα έτσι όπως είναι. Θα κάνω μια παύση και θα το φτιάξω. Ωραία, και από ό,τι έκανα τώρα ελπίζω να έφτιαξε. Για να δούμε. Τέλεια, έφτιαξε. Λοιπόν, τώρα επειδή μου αρέσουν τα short throw, μπορώ να γράψω τώρα αντί για... Oh, no. Περίμενε. Noob, I'm noob. Okay, no, I'm not. Έχει πλάκα, μου κολλάει λίγο. Έλα. Easy. Τι αλήθεια. Αν πάω εκεί πάνω, κάνω win. Αλήθεια. Τι. Καλά, ρε. Oh, reborn, okay. Pogo fight, go. Αυτό δεν ήταν που κάναμε πριν. Καλά, όμως δεν το είχα τελειώσει, γι' αυτό κατσά. Κλατσά. Πάνε σε. Έτσουξε λιγάκι. Έτσουξε πολύ λιγάκι. Θα τσουξεις τώρα περισσότερο. Πέμνε. Γεια. Αυτό πόνεσε. Πολύ. Μπαλά. Πάρτε μπαλά. Χατσιά. Πόρε φίλο. Κλάτς. Είναι και γεράκος κιόλας γι' αυτό ρε φίλε όμως. Οκ, εντάξει. Το δέχομαι. Χατσιά. Γεια. Καμπούμ. Δεν πέθανα, τι γεια. Νου μπόξιλα. Πάμε που κάνουμε σκι. Πού είμαι. Δεν πέθανα, δεν έχω πεθάνει, αλήθεια. Νομίζω ότι πέθανε. Όχι, θα το κάνω. Δεν θα κλείσω αυτό το βίντεο αν δεν το κάνω. Και τώρα κλείνουμε. Όχι, δεν ξέρω. I'm just kidding. Κλατσά. Πείτε μου κιόλας αν μάλλον για τον καινούριο χρόνο θα κάνω ένα βίντεο για χρόνια πολλά και όλα αυτά, για αρχή, και μετά από αυτό έτσι καπάκι, δηλαδή δύο βίντεο σε μια ημέρα, καπάκι, θα ανεβάσω και ένα βίντεο με το καινούριο walkthrough που τελικά θα το κάνω επειδή ναι, μ' αρέσει πολύ γενικά το παιχνίδι, όπως είχα πει και στο βίντεο που το είχα κάνει, το Plants and Zombies, όπως είχα πει και στο βίντεο. Το έχω κάτω στην περιγραφή το βίντεο, να πάτε να το δείτε αν θέλετε. Κάντε και ένα like αν δεν το έχετε δει ήδη και έχετε κάνει like ήδη. Χατσά. Έτσι κλά. Αυτό μου άρεσε τόσο. Αυτό ήταν κακό. Αυτό ήταν πολύ κακό. Για εκείνους. Κλάτς. Του βγάλω τα πόδια. Αυτό ήταν σκληρό. Μπουμ, αντιά, περίμενε. Όχι. Δεν μπορώ και τους τρεις επάνω μου, ρε. Παιχνίδι, μην το παρακάνουμε έτσι. Κλάτς. Παιχνίδι, βγάλω τον αυτόν από πάνω. Επιτέλους. Θα βγάλω τον. Θα τα κάνω skip τα πάντα έτσι απλά. Θα κάνω skipping. I skip. Οκ, εντάξει. Ούτε αυτό δεν το κάνω skip, ούτε και αυτό δεν το κάνω skip. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν headshot. Απλά δεν ήταν shot. Ήταν head χτύπημα, αντιγιά. Είναι ελληνοαγγλικά. Head χτύπημα. Head αγγλικά. Χτύπημα ελληνικά. Και μάλλον εδώ πέρα θα το τελειώσουμε το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, ένα comment, ένα subscribe και θα το πούμε την επόμενη φορά.
Γεια σας.